Μάλιστα. Ένα φεστιβάλ βιβλίου που το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να το επισκεφτείτε βέβαια και να νιώσετε όλη αυτή τη χαρά του μαγικού κόσμου του βιβλίου. Νομίζω ότι τώρα το καλοκαίρι δεν είστε λίγοι εσείς που βέβαια στις παραλίες είσαστε με ένα βιβλίο στο χέρι και προσπαθείτε να το τελειώσετε μέσα στις διακοπές σας ή να τελειώσετε 3, 4, ίσως και 5 βιβλία την περίοδο του καλοκαιριού. Γιατί έχετε το πιο ελεύθερο ίσως χρόνο από τις προηγούμενες μέρες. Το επόμενο θέμα θα ήθελα να το παρακολουθήσετε γιατί έχουμε κοντά μας έναν νεαρό που βέβαια νομίζω ότι μόνο καλό μπορεί να μας κάνει όλη του παρουσίαση. Είναι ο Οδυσσέας ο Σταυράκης και είναι ο άνθρωπος που βέβαια κέρδισε το πρώτο βραβείο στον τρίτο νεανικό διαγωνισμό ποίησης. Ο Οδυσσέας ο Σταυράκης είναι κοντά μου. Οδυσσέα, καλώς ήρθες. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί βλέπω εδώ πέρα από το υλικό που έχω ότι είσαι ένα από τα παιδιά που θα εκπροσωπήσει τη χώρα μας πάξια και στο μέλλον σε ό,τι αφορά τη συγγραφή ποιημάτων. Αυτό το ρεπορτάζ το βλέπω μέσα από τον αγγελιοφόρο της Μαρίας Σεργυριάδου, της φοβερής αυτής δημοσιογράφου, που έχει σαν τίτλο «Με ενέπνευσε η θυσία του Σολομού Σολομού». Οι νέοι δεν φημίζονται μόνο για τον ατίθαστο χαρακτήρα τους, αλλά και για την δημιουργικότητα και την ευαισθησία τους. Τις ανησυχίες λοιπόν, τους φόβους και τις προσδοκίες τους αποτύπωσαν σε 300 ποίηματα περισσότεροι από 200 μαθητές γυμνασίων και ηλικίων της Θεσσαλονίκης που συμμετείχαν στον τρίτο ετήσιο νεανικό ποιητικό διαγωνισμό που έγινε στα πλαίσια του Πνευματικού Μαΐου. Διακρίθηκαν 21 ποίηματα και τα πρώτα βραβεία απέσπασαν ο Οδυσσέας ο Σταυράκης από το Εκκλησιαστικό Λύκειο Θεσσαλονίκης, η Αγγελική Μπολέτσι από το Πειραματικό Σχολείο Αριστοτελείου Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης, η Μέρη Δροσοπούλου από το Καλαμαρί, η Μαρία Ισαλτζίδη από το πρώτο Γυμνάσιο Ηλιούπολης και ο Χιλέος ο Καρκαμάνης από το έκτο Γυμνάσιο Καλαμαριάς. Λέω όλα τα παιδιά, εσύ όμως κέρδισες το πρώτο. Και τελικά, αν πω ότι σε ενέπνευσε η θυσία του Σολομού Σολομού, τότε νομίζω μπορώ να ξεκινήσω και να πω ότι πόσο μπορεί να επηρεάζει ένα παιδί στην ηλικία σου όλη αυτή η κατάσταση, να ευαισθητοποιεί και ήταν αυτό που σε έκανε να γράψεις σε αυτό το ποίημα. Πρώτη φορά έγραψα ποίηση πέρυσι το καλοκαίρι. Είχα παρακολουθήσει σε ένα βίντεο τη θυσία του Σολομού πάνω στον ιστό της σημαίας και τότε με έδωσε το πρώτο ερέθισμα, έτσι ας το πούμε, για να μπορέσω να γράψω για πρώτη φορά ποίηση. Κάποιους στίχους έγραψα βέβαια και για τον ίδιο Σολομό, αλλά και αργότερα, μια άλλη φορά, μου δόθηκε έτσι η δυνατότητα να γράψω γενικά για τον ελληνισμό και την προσφορά του στον κόσμο, τόσο σε αίμα όσο και σε πνευματικό επίπεδο. Μάλιστα. Το ποίημα αυτό το έχεις εδώ. Βεβαίως. Για δώστε μου λίγο, σε παρακαλώ. Γιατί θα ήθελα βέβαια να το. Αυτό είναι το Σολομό και ναι. αυτά. Είναι αυτά τα. Ακολουθεί. Εσύ με τον Σολομού πήρες το πρώτο βραβείο, έτσι. Με τον. Νομίζω στο Διάβα των Αιώνων ήταν, δεν τα ξέρω πολύ καλά. Ήταν 3 τα ποίηματα που έπρεπε να δώσει κάθε παιδί. Μάλιστα. Είναι στο Διάβα των Αιώνων αυτό το οποίο νομίζω διακρίθηκε. Και στο Σολομού είναι πρώτο εκεί πέρα. Ναι. Εγώ νομίζω το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι να τα διαβάσεις για να καταλάβει ο κόσμος τι ακριβώς κάνεις. Πόσο χρόνο είσαι? Είμαι στα 15, στα 16, πρώτη ηλικίου. Πρώτη ηλικίου και μου κάνει εντύπωση γιατί ενώ άρχισε να γράφεις ποίηση από πέρσι, πιστεύεις τελικά ότι με το χρόνο ένας ποιητής μπορεί να φτιάξει κάτι καλύτερο ή τελικά θα μπορούσε ακόμα και να σε απογοητεύσει η όλη σου προσπάθεια και να πεις ότι τελικά δεν μπορώ να γράψω? Δηλαδή έχουν έρθει στιγμές που να έχεις πει τελικά ίσως να μην τα καταφέρνω, ίσως τελικά μπορούσα σε 1, 2, 3 θέματα αλλά δεν μπορώ να γράψω συνεχώς ποίηματα. Σου συμβαίνει κάτι τέτοιο? Για την ποίηση πάντα, έτσι. Ναι. Πιστεύω ότι το βραβείο το οποίο μου δόθηκε αποτελεί έτσι μια ενθάρρυνση για να μπορέσω να συνεχίσω να καλλιεργώ αυτό το ταλέντο. Ίσως είναι πολύ νωρίς ακόμα για να πούμε ότι έχω βρει κάποια εμπόδια για να ξεκινήσω να γράφω κάποια άλλα. Πιστεύω ότι ακόμα είναι νωρίς να μιλάμε για καριέρα και. Όχι, γιατί δεν είναι καθόλου νωρίς. Εγώ από ό,τι βλέπω εδώ πέρα. Δεν έχω δηλώσει τα εμπόδια τα οποία με σταματάνε στην προσπάθεια. Μάλιστα. Εδώ βλέπω ότι τελικά ζωγραφίζεις και πάρα πολύ ωραία και αυτό το δούμε στο βίντεο. Θα ήθελα καταρχήν να διαβάσεις αυτά τα ποίηματα. Έτσι προσπαθώ τώρα να δώσω τον κόσμο να καταλάβει κιόλας τι ακριβώς κάνεις, για να καταλάβει ο κόσμος πώς ακριβώς γράφεις και ένα από αυτά τα 3 κέρδισε και το πρώτο βραβείο, έτσι. Ωραία. Ξεκινήσω να διαβάσω πρώτα για το Σολομού, το οποίο είναι και πιο μικρό. Προσπάθησαν να σε κρατήσουν. Δεν το κατάφεραν. Ανθρώπους, άντρες σαν και εσένα, δεν τους κρατάει τίποτα. Το έχεις αποφασίσει. Μαυροφορεμένος ασκαρφάλωνας μέχρι τέλους στον ιστό. Αν πρόφτενες. Δεν πειράζει. Φτάνει που μας έδειξες στον δρόμο με τα βήματά σου. Με το αίμα σου. Αυτό είναι το πρώτο για το Σολομό. Πολύ όμορφο. Λίγες κουβέντες που μπορεί να σου φέρουν την εικόνα εκείνη. Αυτή είναι και ίσως είναι η μαγεία της ποίησης. Με 5 σειρές, 10, έχω ήδη βάλει την εικόνα. Και θέλω να σου πω και κάτι. Ίσως ακόμα και αν δεν το βλέπα σε βίντεο ποτέ, αυτά τα λεγόμενα θα μπορούσα ήδη να σχηματίσω εγώ έναν δικό μου ήρωα και να τον ανεβάσω πάνω στον ιστό για να κατεβάσει τη σημαία μαυροφορεμένο. Αυτό ίσως είναι και η μαγεία της ποίησης, μέσα σε λίγες λέξεις να μπορεί να σου κάνει μια ολόκληρη εικόνα. Στο επόμενο τι βλέπουμε? Το επόμενο είναι στο Διάβα των Αιώνων, αυτό το οποίο διακρίθηκε στο διαγωνισμό και πρέπει να είναι αυτό το οποίο πήρε το βραβείο.
Κλάψτε. Κλάψτε όπως κλαίω κι εγώ για θανάτους, για σφαγές ανθρώπων και περισπομένων. Θεέ μου, τι ντροπή. Η άλωση επήλθε. Πάνω από φαιά γάλματα και κόντους στέκονται οι βάρβαροι καλοντημένοι. Και εμείς, όσοι μείναμε, πολεμάμε πλέον με σπασμένο ξύφος απέναντι στους ανθρώπους που από πάντα μας διέβαλαν με πανουριά. Γιατί? Το παράπονο κάνει κόμπο στο λαιμό. Κανένας πιο εχθρός από τον ευεργετημένο. Μα η πίστη κρατάει και είναι αυτή που κάνει ελεύθερους τους δούλους και δίνει λύσεις σαν από μηχανής Θεός σε αρχαία τραγωδία. Είναι αυτή που ξέρει να ανασταίνει τους λαούς για να γράφουν ιστορία. Όσο υπάρχει αυτή. Πολύ ωραίο και αυτό. Είναι για το... Πολύ ωραίο. Και έχεις ένα τελευταίο. Και το τελευταίο είναι ο χρόνος, έτσι είναι ο τίτλος του. Ο χρόνος. Σαν πρόσωπο δικό σου, αγαπημένο, που ο θάνατός του σε θλίβει. Παίρνει μαζί του γεγονότα, σαν ένα γέρι ξαφνικό που μπαίνει από παράθυρο μεγάλης σάλας και σκορπάει σελίδες ημερολογίου πάνω από το γραφείο. Και εσύ, ο τελευταίος θεατής της παράστασης, μένεις μόνο με τα αντίγραφα των αναμνήσεών σου. Και η επιβεβαίωση. Τα πρωτοβρόχια αρχίσαν. Την καλοκαιρινή λάμψη του ήλιου διαδέχτηκε η θολή εικόνα του φθινοπορεινού ουρανού. Τη μυρωδιά της άμμου, αυτή του βρεγμένου χώματος. Οι δυο τους θα σμίγουν πλέον μόνο σε φωτογραφίες. Να μας χαιρετάνε βουβά και να μας λένε του χρόνου. Μάλιστα. Μπράβο, Θησέα. Θα ήθελα να μου πεις από πού παίρνεις ερεθίσματα για να γράψεις. Τι θα μπορούσε λοιπόν να σου δώσει ένα ερέθισμα για να γράψεις ένα ποίημα. Έχεις ήδη τοποθετήσει κάποιες κατηγορίες πραγμάτων που θα μπορούσε να γράψεις ένα ποίημα ή βλέπεις ότι γενικά θα μπορούσε να γράψεις ένα ποίημα? Όπως είπα, είναι ακόμα και νωρίς για να βάλω κάποιες βάσεις. Πάντως, μπορώ να πω ότι είναι γενικά οι ακρότητες του κόσμου. Είτε αυτές είναι θετικές είτε είναι αρνητικές. Γενικά τα ερεθίσματα που σου δίνει ο κόσμος για να γράψεις. Για τα 15 σου χρόνια ο τρόπος που απαντάς, που ρωτάς, νομίζω και ο κόσμος το καταλαβαίνει, είναι καταπληκτικός. Θα σου δώσω συγχαρητήρια για πώς αντιδράς και το πόσο ακριβώς συνειδητοποιημένος είσαι για αυτά που έχεις να πεις, για αυτά που έχεις κάνει ήδη και για αυτά που θέλεις να κάνεις. Θα ήθελα πολύ να δούμε τη ζωγραφιά σου, που ήδη θα τις δούμε αμέσως τώρα. Ζωγραφίζεις και πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Και αυτό ίσως είναι το πιο σημαντικό. Τελικά δεν είσαι πολυτάλαντος και η τέχνη σου δεν είναι μονόπλευρη στην ποίηση, αλλά βλέπω και στη ζωγραφική. Σκέφτεσαι λογικά να ασχοληθείς με κάτι από αυτό που κάνεις πολύ καλά, έτσι? Ακόμα είναι νωρίς, όπως είπα. Νωρίς δεν έχω ασχοληθεί, δεν έχω κατασταλάξει ακόμα για κάτι σίγουρο. Έχω κάποια ενδιαφέροντα, όπως είναι η ζωγραφική που όπως βλέπουμε. Έχω κάνει 5 χρόνια σε σχολείο εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη, στη σχολή Γεωργίου Ψαράκη. Παρακολουθώ τώρα μαθήματα γεωγραφίας, με ενδιαφέρει πολύ και η γεωγραφία. Πηγαίνω στον αγιογράφο, τον κύριο Βράν, είναι εδώ πέρα ένας μοναδικός του είδος του στην Βόρεια Ελλάδα. Πάντως, στα 15 σου χρόνια έχεις ήδη όμως χαράξει μια πορεία. Έχεις ήδη βάλει, ας πούμε, το σημείο αρχής. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί οι άλλοι 15χρονοι ίσως ακόμα δεν έχουν συνειδητοποιήσει κάποια άλλα πράγματα. Αυτός είναι και ο λόγος που θέλω να σου δώσω έτσι ένα συγχαρητήρια. Νομίζω ότι ό,τι καλύτερο έχεις να κάνεις τώρα είναι να βρεις πιο γρήγορα το δρόμο που θα χαράξεις στην πορεία και όχι μόνο την αρχή. Δεν ξέρω αν θέλεις να μου δείξεις κάτι άλλο, να μου πεις κάτι άλλο. Δεν έχω να σου πω τίποτα άλλο, απλώς έτσι ότι... Ναι, είχες και ένα, εδώ τώρα σύμπτωση, κοιτάξτε, είχαμε... Επειδή ασχολούμαι και με την ιστορία, γενικά μου αρέσει, έτσι, είναι από τα χόμπι μου, είχα σε αυτό το περιοδικό ραδιοτηλεόραση. Ναι, δώσουμε το λίγο... Είναι η ραδιοτηλεόραση που είχε εμάς εξώφυλλο τότε, έχει πάρα πολύ καιρό. Είναι αυτό, ναι, για να διαφημίσουμε και την ομάδα εδώ στην Ερτρία. Γρηγόρης Αρναούτου, που δέσποινα Ανασιάδου, Κώστας Πλιάτικας, πριν από πόσο, ένα χρόνο περίπου? Είναι από το Σεπτέμβριο του 1998. Ήταν το εξώφυλλο της ραδιοτηλεόρασης που είχε εμάς τότε. Και πού ακριβώς είσαι? Αυτό εδώ πέρα είναι μια επιστολή δική μου που είχα. Περί ρατσισμού. Ναι, επειδή ασχολούμαι και με την ιστορία, υπήρχε κάποια ιστορική ανακρίβεια σε αυτό το περιοδικό. Μάλιστα. Γύρω από κάποιο θέμα. Και γράφεις. Έτσι έτυχε να συμπέσει η διαμαρτυρία μας, το πούμε έτσι, με το αφιέρωμα σε εσάς. Ναι, είχε συμπέσει, αλλά μου κάνει πραγματικά μεγάλη εντύπωση γιατί λένε ότι καταρχήν θερμά συγχαρητήρια για την ποιότητα της ύλης σου και επικοινωνώ μαζί σου για τα παρακάτω. Γράφεις στην ραδιοτηλεόραση. Γιατί ακριβώς έχεις μιλήσει εδώ? Εδώ πέρα ήταν μια άποψη μιας δημοσιογράφου, η οποία μιλούσε για το ρατσισμό γενικά των Ελλήνων. Προς τους συγκεκριμένα έπαιρνε αφορμή από τους Αλβανούς που υπάρχουν εδώ πέρα στην χώρα μας ως μετανάστες και δουλεύουν. Και έβαδειχνε κάποια παραδείγματα, όπως ότι η Μπουμπουλίνα, η ηρωίδα του 21, είναι από αλβανική οικογένεια, από αρβανίτικη συγκεκριμένα, κάτι το οποίο όμως δεν ισχύει ιστορικά. Και έτσι πήρα αφορμή μαζί με κάποια άλλα παραδείγματα. Πολύ ωραία. Οδυσσέα, θα ήθελα να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλα αυτά που κάνεις για μας
χωρίς εμείς να το μαθαίνουμε, αλλά να το μαθαίνουμε τώρα. Νομίζω ότι αν τελικά συνεχίσεις έτσι, τα χρόνια πλέον της δικιάς σου επιτυχίας είναι δεδομένα. Ο κόσμος νομίζω το καταλαβαίνει. Στα 15 χρόνια έχεις κάνει ήδη τόσα πολλά πράγματα. Έχεις ήδη αντιδράσει σε κάτι που σε πειράζει, αντιδράσει σε κάτι που βλέπεις. Και όταν στα 15 χρόνια αντιδράσει, παίρνεις βραβεία για την αντίδρασή σου, αλλά αντιδράσει ακόμα και σε περιοδικά, ιστορικά και δίνεις ένα σήμα κατά τεθέν ότι ο Οδυσσέας ο Σταυράκης είναι εδώ. Και ότι κοιτάξτε να δείτε και οι 15χρονοι έχουν φωνή. Και όχι μόνο έχουν φωνή να αντιμετωπίσουν μεγάλους δημοσιογράφους που γράφουν σε περιοδικά. Τότε νομίζω ότι το μέλλον σου είναι λαμπρό. Ο κόσμος ήδη θα έχει καταλάβει με τι ακριβώς συνομιλώ αυτή τη στιγμή. Θέλω να σε ευχαριστήσω, ήταν μεγάλη μου χαρά και τιμή που ήσουν σήμερα εδώ. Κάτσε, Οδυσσέα. Και βέβαια να σου ευχηθώ καλή συνέχεια για το μέλλον και ελπίζω να ξαναπούμε σε κάποια άλλη. Αυτή τη συνέντευξη θα την κρατήσω. Και πού ξέρεις, μετά από 15-20 χρόνια θα γίνεις μεγάλος και τρελός. Θα λέει: ήταν από τις συνεντεύξεις τον είχα στα 15 μου χρόνια. Εγώ πλέον θα έχω γεράσει. Τόσο προμαλή ήδη αρχίσει να βγαίνει. Θα είναι τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Να είσαι καλά. Το επόμενο θέμα, κυρίες και κύριοι, έχει σχέση με το Ελευθέριο Κορδελιό. Ένα σχολείο, το πρώτο γυμνάσιο, που όπως σας είπα και στην αρχή, εκεί τα κορίτσια θέλησαν να δώσουν μια πολύ δυνατή απάντηση στα αγόρια. Που βέβαια δεν ήθελαν καθόλου να παίξουν θέατρο. Κι όμως, τα κορίτσια από ό,τι φαίνεται τελικά και ταλέντο έχουν και ποιότητα έχουν και μπορούν άνετα να αναπληρώσουν την ανδρική παρουσία πάνω στο σανίδι. Αυτό τουλάχιστον απέδειξαν τα κορίτσια του πρώτου γυμνασίου του Ελευθερίου Κορδελιού, που μαζεύτηκαν από την τρίτη γυμνασίου. Τώρα θα μου πει την τρίτη γυμνασίου, γιατί κάτι κοπελάρες μέχρι εκεί πάνω. Αυτά τα νέα παιδιά είναι κάτι απίστευτο δηλαδή, ειλικρινά. Και μου έκανε και εμένα πολύ μεγάλη εντύπωση. Μου έκανε μεγάλη εντύπωση το πώς ακριβώς απαντούν, το πώς μιλούν, όπως ο Οδυσσέας, το πώς ακριβώς συνειδητοποιημένα είναι. Το τι ξέρουν, το τι δεν ξέρουν, το τι θέλουν να κάνουν, το τι δεν θέλουν να κάνουν. Κάτι που τουλάχιστον εμένα δεν με θυμίζει τίποτα στα 15 μου χρόνια να ξέρω τι θέλω να κάνω. Ήταν μια κατάσταση λίγο τραγική εκείνα τα χρόνια. Ίσως κάποτε θα σας εξηγήσω ότι έχω περάσει. Το θέμα όμως βέβαια είναι ότι τώρα αυτά τα παιδιά και αυτά τα κορίτσια έχουν κάνει κάτι πάρα πολύ όμορφο. Το λιγότερο που είχαμε να κάνουμε είναι να τους τιμήσουμε. Και έτσι λοιπόν ανέβηκα με την κάμερα στο Ελευθέριο Κορδελιό, μίλησα μαζί τους, είδαμε και λίγο από την παράσταση και νομίζω ότι για αυτά τα παιδιά θα ήταν ευχαρίστηση και που θα δουν τώρα τη δουλειά τους να επιβραβεύεται μέσα από την τηλεόραση, αλλά και που επιβραβεύτηκε ήδη από χθες από τον κόσμο που τους χειροκροτούσε και ήταν πάρα πολλοί. Πάμε λοιπόν. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Προϋποθέσεις για μια ομορφότερη ζωή. Και αυτό βέβαια το οφείλουν σε δύο ανθρώπους. Καταρχήν στον κύριο Ζωγόγεννη και όχι μόνο που θα μας δώσω τώρα το μικρόφωνο και είναι βέβαια εδώ καθηγητής, αλλά και στο Βαγγέλη το φίλο μου που σκηνοθετεί την όλη δουλειά. Θα σας τα πούμε βέβαια μόνοι τους. Δώστε λίγο το μικρόφωνο εκεί. Κύριε Ζωγόγεννη, πέστε τα. Πρώτα να διορθώσω το φίλο του Γρηγόρη. 3 είναι οι άνθρωποι. Ακόμη μια υπεύθυνη καθηγήτρια, η Φρόσο Ιαξονοπούλου. Τι κάνουμε εδώ.